Κάποια στιγμή, καλό θα ήταν σε αυτόν τον αγώνα, σε αυτόν τον πόλεμο που μπορώ να πω ότι γίνεται κατά των κουνουπιών, να συμμετάσχουν και οι Δήμοι. Δεν μπορεί δηλαδή οι Δήμοι να σηκώνουν τα χέρια τους και να μην συνεισφέρουν έστω βοηθητικά με ένα ποσό της τάξης των 50, των 60, των 70 χιλιάδων ευρώ σε αυτό το έργο που έχει εξ ολοκλήρου αναλάβει η περιφέρεια. Υπάρχουν οι Δήμοι, όπως ο Δήμος Νέστου, ο Δήμος Καβάλης, εγώ αναφέρομαι και στους 4 Δήμους, ο Δήμος Θάσου και ο Δήμος Παγκαίου, εκεί που ξοδεύουν ένα αλφα ποσό για πολιτιστικές εκδηλώσεις, να ξοδέψουν αυτό το ποσό μείον 50.000 ευρώ. Γιατί σε άλλες περιφέρειες, και να σας πω για παράδειγμα στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, δηλαδή στη Θεσσαλονίκη, εκεί υπάρχουν και οι Δήμοι οι οποίοι βοηθούν το έργο της περιφέρειας. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά ας το κρατήσουμε, ώστε τα επόμενα χρόνια να το θέσουμε στο τραπέζι της συζήτησης. Το δεύτερο που πρέπει να υπάρξει είναι ότι πρέπει να υπάρξει μια λεπτομερής ενημέρωση των πολιτών. Από τη Διεύθυνση Υγείας της Περιφέρειας, από το νοσοκομείο, από ειδικούς επιδημιολόγους, πρέπει πραγματικά να καθίσουμε να το συζητήσουμε. Γιατί όπως είπατε και εσείς, όσο περνάνε τα χρόνια, πάρα πολλά χωριά, πάρα πολλά σπίτια πια εγκαταλείπονται. Γιατί πεθαίνουν οι ηλικιωμένοι, τα παιδιά τους έχουν φύγει είτε στη Θεσσαλονίκη, είτε στην Ξάνθη, είτε στην Καβάλα, είτε στην Αθήνα. Με αποτέλεσμα αυτά τα σπίτια, επειδή είναι εγκατελειμμένα, να δημιουργούνται εστίες μόλυσης, χόρτα, με αποτέλεσμα εκεί να δημιουργούνται φωλιές κουνουπιών. Επίσης, υπάρχουν και εγκατελειμμένες αποθήκες, υπάρχουν εγκατελειμμένα υπόγεια. Δυστυχώς, σε πάρα πολλά χωριά υπάρχουν παράνομα αποχετευτικά δίχτυα. Και όλα αυτά με τα στάσιμα νερά που είπατε και εσείς δημιουργούν εστίες μόλυσης και αναπαραγωγής των κουνουπιών. Δηλαδή, αυτό που είπαμε, όταν φταίει και ο ανθρώπινος παράγοντας. Δηλαδή, έρχεται σήμερα το επίγειο συνεργείο, ψεκάζει στο κεντρικό δρόμο, παραδείγματος χάρη του Ερατινού ή του Αγιάσματος, μπαίνει στους παράδρομους, αλλά δεν μπορεί να μπει στο σπίτι το οποίο είναι εγκατελειμμένο ή το οποίο υπάρχουν κάποιες αυθαιρεσίες, όπως είπα, αποχετεύσεις, γιατί υπάρχει ιδιοκτησία, υπάρχει περίφραξη και εκεί δεν μπορεί να μπει. Επομένως, οποιοδήποτε προσπάθεια γίνονται από τα συνεργεία, τα επίγεια, γίνεται μισή δουλειά, γιατί δεν γίνεται η ολοκληρωμένη καταπολέμηση των κουνουπιών.